Γεια σας παιδιά και ήρθα σε μια τέλεια καφετέρια εδώ πέρα και θα παραγγείλουμε. Θα παραγγείλω, σκέφτομαι ένα τσάι μήλο έτσι, και μια κοκακόλα γιατί παιδιά δεν κρατάω πάρα πολύ. Τι θα θέλατε? Θα μου τα προσέχεις λίγο. Ναι. Θα ήθελα ένα τσάι μήλο. Ένα τσάι μήλο και μια κοκακόλα. Ναι, και μια κοκακόλα. Εντάξει. Παιδιά, θα μου το ετοιμάσω σε λίγα λεπτά. Ναι, δεν ξέρω αν με βλέπετε εδώ πέρα. Μου είπε και η τιμή πόσο είναι και είναι εντάξει, φθηνό. Πάρα πολύ φθηνό, δηλαδή 5 ευρώ ένα τσάι και μια κοκακόλα, μια χαρά. 2,5 κοκακόλα, 2,5 το τσάι, έτσι πάει. Οπότε ναι, ο κατάλογος δεν ήταν και πάρα. Δηλαδή, εγώ απευθείας ρώτησα αν έχει τσάι μήλο με το που ήρθα. Και κοκακόλα όλοι έχουν, οπότε ναι. Παιδιά, είμαστε σε αυτό το τραπέζι που έχει και αυτό το τέλειο τραπεζομάδι. Και ναι. Τα άλλα τραπέζια είναι σχεδόν άδεια, δεν έρχονται και πολλοί άνθρωποι. Αγόρασα και κάτι νέα παπούτσια. Θα σας το δείξω τώρα. Αυτά τα παπούτσια είναι έτσι. Όχι, παιδιά, είναι έτοιμο. Ναι. Κοκακόλα, συγγνώμη, αλλά δεν είχαμε. Δεν είχατε κοκακόλα, εντάξει, δεν πειράζει. Ευχαριστώ. Όχι, έλα, όχι. Όχι. Δεν πίνω. Λοιπόν, και η κοκακόλα μου. Πρόσεχε μην πέσει. Δεν πέφτει, νάτι. Και θα την πιω τώρα στο δρόμο. Φεύγω. Παιδιά, δεν θα προλάβω να την πιω, οπότε θα την ανοίξω τώρα. Να την πίνω στο δρόμο. Πάω κάπου εδώ είναι το σπίτι μου. Τώρα παιδιά θα την ανοίξω γιατί δεν θα προλάβω να την πω, οπότε ας την ανοίξουμε μαζί. Παιδιά, κατά λάθος μου έπεσε κάτω και δείτε πώς έχει γίνει. Πέτα την. Όχι, πέτα την κάπου.